Στην παρουσίαση αυτή θα δούμε πώς η ελάχιστη επεμβατική χειρουργική σπονδυλικής στήλης μπορεί να κάνει τη διαφορά. Μιλάμε για ασθενείς που έχουν ισχυαλγία, οσφιαλγία, λόγω κύλης, στένωσης ή αστάθειας σπονδυλικής στήλης. Αυτοί οι ασθενείς λοιπόν μπορούν να εμπιστευτούν την ελάχιστη επεμβατική χειρουργική. Και τι σημαίνει για αυτούς τους ασθενείς η ελάχιστη επεμβατική χειρουργική? Καταρχάς, τι είναι η ελάχιστη επεμβατική χειρουργική? Προφανώς είναι μια χειρουργική τεχνική που έχει μία και μόνο φιλοσοφία. Την ελάχιστη παρέμβαση. Γι' αυτό λέγεται και ελάχιστη επεμβατική. Άρα, το κλειδί είναι ελάχιστη βλάβη. Και πώς το πετυχαίνουμε αυτό? Χειρουργική από μικρές τομές, μέσα από αυτούς τους μικροσωληνίσκους, που μπορεί να είναι 14 χιλιοστά, χρήση μικροσκοπίου και ειδικών εργαλείων, με στόχο να δημιουργήσουμε την ελάχιστη δυνατή βλάβη και να πετύχουμε το χειρουργικό αποτέλεσμα χωρίς να προκαλέσουμε μεγάλη βλάβη στον ασθενή. Τι μπορούμε να κάνουμε με ελάχιστη επεμβατική χειρουργική? Μπορούμε να τα κάνουμε όλα? Ναι, μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Μπορούμε να βγάλουμε δίσκους, να κάνουμε αποσυμπιέσεις, να αφαιρέσουμε δηλαδή οστέινες δομές, να αφαιρέσουμε όγκους, να καθαρίσουμε φλεγμονές, να επιδιορθώσουμε κατάγματα, να κάνουμε σπόνδυλοδεσία, δηλαδή να βάλουμε βίδες στους σπονδύλους, και μπορούμε να κάνουμε και ακόμη πιο πολύπλοκες παθολογίες όπως και σκολίωση. Μπορούμε ουσιαστικά να κάνουμε τα πάντα. Βέβαια, θα δούμε μετά ότι υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί. Ποια τα ωφέλη? Γιατί να κάνει κάποιος ελάχιστη επεμβατική χειρουργική σπονδυλικής στήλης και να μην κάνει μια συμβατική χειρουργική σπονδυλικής στήλης? Καταρχάς, είναι πολύ μικρότερη περίοδος ανάρρωσης. Αφού προκαλούμε ελάχιστη βλάβη, ο ασθενής δεν χρειάζεται τόσες μέρες για να επιστρέψει στην εργασία του. Πολύ σημαντικό αυτό για κάθε ασθενή. Οι επιλογές είναι μειωμένες. Δεν έχουμε τις ίδιες επιλογές αφού κάνουμε μικρότερη βλάβη. Έχουμε μειωμένη βλάβη των ιστών, άρα και μειωμένη αστάθεια, το οποίο τι σημαίνει? Ότι δεν δημιουργούμε μεγάλη αστάθεια στη σπονδυλική στήλη αφαιρώντας τις οστέινες δομές όπως έχουμε δει και σε άλλες παρουσιάσεις, άρα έχουμε μικρότερη πιθανότητα να χρειαστεί ως στιγμή σπονδυλοδεσία. Φυσικά είναι μικρότερες τομές, άρα είναι καλύτερο το αισθητικό αποτέλεσμα, που και αυτό είναι σημαντικό, και πολύ βασικό, δεν έχουμε τόσο μεγάλη απώλεια αίματος, άρα δεν έχουμε ανάγκη μετάγγισης. Κατά κανόνα βάζουμε έναν αστερίσκο, σπανιότατα μπορεί να έχουμε ανάγκη μετάγγισης, αλλά είναι πάρα πολύ σπάνιο με την ελάχιστη επεμβατική χειρουργική σπονδυλικής στήλης. Έχει κάποια μειονεκτήματα? Φυσικά, όπως και τα πάντα έχουν μειονεκτήματα. Είναι λίγο μεγαλύτερο το κόστος, είναι δύσκολο χειρουργικά, που σημαίνει ότι σε κάποια πιο πολύπλοκα χειρουργία μπορεί να επιμικρύνει λίγο τη διάρκεια της επέμβασης. Η καμπύλη εκμάθηση είναι δύσκολη, που σημαίνει ότι χρειάζεται να έχει αρκετή εμπειρία ο χειρουργός για να μπορέσει να κάνει και πιο πολύπλοκα πράγματα. Και σε κάποιες περιπτώσεις, όταν είναι πιο σύνθετη η παθολογία, χρειάζεται μεγαλύτερος αριθμός τομών και μεγαλύτερες τομές. Δηλαδή, όταν γίνεται πιο σύνθετη η παθολογία, η ελάχιστη επεμβατική χειρουργική σπονδυλικής στήλης δεν είναι τόσο ελάχιστη επεμβατική. Μεγαλώνουμε τις τομές και πλησιάζουμε λίγο την κλασική χειρουργική. Και αυτό είναι και το ωραίο με την ελάχιστη επεμβατική χειρουργική, ότι αποτελεί μια φιλοσοφία και όχι μια συγκεκριμένη χειρουργική τεχνική η οποία μας περιορίζει. Η φιλοσοφία είναι να κάνουμε την ελάχιστη βλάβη. Όταν όμως έχουμε μια πολύπλοκη πάθηση, μεγαλώνουμε τις τομές, αυξάνουμε τον αριθμό των τομών, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγαλύτερη πρόσβαση στο πρόβλημα, και φυσικά γίνεται και λιγότερο ελάχιστη επεμβατική η χειρουργική μας. Βλέπουμε εδώ ανοιχτή χειρουργική και την ελάχιστη επεμβατική, που είναι περισσότερες τομές και από τις δύο μεριές. Μεγαλύτερος αριθμός λοιπόν τομών όταν είναι πιο πολύπλοκη η παθολογία, το οποίο ενδεχομένως να μην έχει τόσο καλό αισθητικό αποτέλεσμα και φυσικά να είναι πιο επεμβατικό από τις κλασικές περιπτώσεις ελάχιστη επεμβατικής χειρουργικής. Φυσικά πρέπει να γίνουν πιο μεγάλες τομές ανάλογα με το πρόβλημα, το οποίο κάνει λιγότερο ελάχιστη την επεμβατική μας χειρουργική. Είναι καλύτερη από την κλασική μέθοδο? Πολύ μεγάλο ερώτημα αυτό. Πάρα πολλές μελέτες έχουν προσπαθήσει να απαντήσουν αυτό το ερώτημα. Τελικά η παρόμοια αποτελεσματικότητα φαίνεται ότι είναι το αποτέλεσμα όλων των μελετών. Η τελική αποτελεσματικότητα είναι ίδια και με την κλασική μέθοδο και με την ελάχιστη επεμβατική. Όμως, έχουμε λιγότερες επιλογές και λιγότερη αστάθεια. Και η λιγότερη αστάθεια είναι σημαντική, γιατί μας οδηγεί στο να έχουμε μειωμένη πιθανότητα σπονδυλοδεσίας, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λιγότερη απώλεια αίματος, μικρότερη πιθανότητα μετάγγισης, μικρότερη περίοδος ανάρρωσης. Άρα, λαμβάνοντας όλα αυτά υπόψη, είναι μια προτιμότερη μέθοδος, γιατί έχουμε ίδια αποτελεσματικότητα με όλα αυτά τα ωφέλη. Ειδικά η λιγότερη αστάθεια μας μειώνει τον κίνδυνο για ένα δεύτερο χειρουργείο, τη σπονδυλοδεσία. Άρα είναι πιο εύκολο να επιλέξουμε την ελάχιστη επεμβατική μέθοδο σαν χειρουργική επιλογή. Κάνει ευκολότερη την επιλογή του χειρουργείου για κάθε ασθενή. Άρα ανοίγει διαδρόμους για κάποιους ασθενείς οι οποίοι ενδεχομένως είχαν δυσκολία στο να επιλέξουν τη χειρουργική μέθοδο. Ανοίγει διαδρόμους που μπορούν να τους οδηγήσουν σε μια λύση για το πρόβλημά τους.
Τι μπορούμε άρα να πετύχουμε με την ελάχιστη πνευματική χειρουργική σπονδυλικής στήλης, να συνοψίσουμε λίγο τα ωφέλη και τι πετυχαίνουμε. Το βασικό, πιο εύκολη επιλογή χειρουργείου, είναι πιο εύκολο να επιλέξουμε το χειρουργείο όταν έχουμε ελάχιστη πνευματική. Περισσότεροι ασθενείς έχουν όφελος. Μπορούμε να κάνουμε το χειρουργείο ακόμη και με τοπική αναισθησία, γιατί οι βλάβες είναι μικρότερες, η παρέμβαση είναι μικρότερη. Σκεφτείτε έναν ασθενή που δεν μπορεί να κάνει γενική αναισθησία. Ακόμη και αυτός με την ελάχιστη πνευματική χειρουργική έχει πιθανότητα να χειρουργηθεί. Έχει τη δυνατότητα να χειρουργηθεί. Άρα του ανοίγεται μια επιπλέον επιλογή. Έχουμε μια ευκολότερη επιλογή για τη χειρουργική λύση. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Και φυσικά είναι και καλύτερη ποιότητα ζωής, γιατί σκεφτείτε ότι είναι λιγότερη αναρροτική άδεια, λιγότερος ο πόνος, άρα ο ασθενής έχει μεγαλύτερη ποιότητα ζωής όταν αντιμετωπίζεται με ελάχιστη πνευματική χειρουργική. Και φυσικά μπορούμε να κάνουμε χειρουργείο σε ασθενείς που έχουν καρδιολογικά προβλήματα, περισσότερα προβλήματα υγείας, σε ασθενείς με παχυσαρκία, γιατί αυτοί οι μικροσωληνίσκοι που δείξαμε στην αρχή μπορούν να έχουν μεγαλύτερο μάκρος και να μπορούμε να μας δώσουν πρόσβαση σε ασθενείς που είναι παχύσαρκοι. Και εφόσον είναι μειωμένη η βλάβη του ιστούς, ήδη είπαμε ότι είναι μειωμένη η απώλεια αίματος, αποφεύγουμε τις μεταγγίσεις και έχουμε μικρότερη πιθανότητα αστάθειας, άρα μικρότερη πιθανότητα να έχουμε ανάγκη για σπονδυλοδεσία, γλιτώνουμε δηλαδή ένα δεύτερο χειρουργείο. Όλα αυτά συνοψίζονται στο ότι είναι ευκολότερο να επιλέξουμε το χειρουργείο και ανοίγονται επιλογές για ασθενείς που μπορεί να είχαν προβλήματα υγείας, να είναι παχύσαρκοι, εν πάση περιπτώσει να μην μπορούν να πάρουν γενική αναισθησία. Ακόμη και αυτοί έχουν τη δυνατότητα να κάνουν χειρουργική σπονδυλική στήλη και να βρούνε μια ανακούφιση για το πρόβλημά τους. Να δούμε λίγο τη βιβλιογραφία, όπως κάνουμε σε κάθε παρουσίαση. Εδώ μας λέει πώς η ελάχιστη πνευματική χειρουργική χρησιμοποιείται για σπονδυλοδισκήτιδα, που είναι μια πολύπλοκη πάθηση όπου υπάρχει φλεγμονή στους δίσκους, και μας λέει ότι μπορούμε να έχουμε ίδιο αποτέλεσμα με τις ανοιχτές τεχνικές, πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ αυτή η μελέτη μας λέει για την καμπύλη εκμάθησης και μας λέει ότι οι επιλογές μπορεί να είναι περισσότερες από ό,τι νομίζουμε, αλλά είναι σημαντικό να υπάρχει εμπειρία. Πάρα πολύ βασικό να σέβεται, να αγαπάει την τεχνική ο χειρουργός μας και να έχει εμπειρία. Πάρα πολύ βασικό, γιατί όσο λιγότερη εμπειρία, οι πιο σύνθετες περιπτώσεις δεν θα πάνε τόσο καλά. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Βέβαια, έχουμε την επιλογή να μεγαλώσουμε τις τομές και να πλησιάσουμε την ελάχιστη πνευματική χειρουργική στην ανοιχτή χειρουργική και να καταφέρουμε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα, με μειωμένες βέβαια τις καλές προοπτικές που έχει μια ελάχιστη πνευματική χειρουργική. Γιατί όταν μεγαλώνουμε τις τομές, πηγαίνουμε πιο κοντά στην ανοιχτή χειρουργική, άρα μειώνονται και τα ωφέλη από την ελάχιστη πνευματική χειρουργική. Να δούμε λίγο αυτήν εδώ τη μελέτη. Μας μιλάει γενικά για την ελάχιστη πνευματική χειρουργική και μας λέει ότι έχουμε πολύ μικρότερη αστάθεια, πάρα πολύ σημαντικό, άρα μικρότερη πιθανότητα για σπονδυλοδεσία. Αυτό το είδαμε. Μια μελέτη του 2015, πάρα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα. Και να δούμε και εδώ πέρα για τη σκολίωση, όπως είπαμε και κάπου μέσα στην παρουσίαση. Η σκολίωση μπορεί να αντιμετωπιστεί με ελάχιστη πνευματική χειρουργική με παρόμοια αποτελέσματα. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, και αυτό μας δείχνει και εδώ σε αυτά τα αποτελέσματα. Να δούμε και άλλες 3 μελέτες για κατάγματα, θωρακοσφαιρικά κατάγματα. Μας λέει ότι υπάρχει μεγάλη καμπύλη εκμάθησης, αλλά όταν υπάρχει σωστή επιλογή και στα χέρια ειδικών που έχουν εμπειρία στη μέθοδο, έχουμε παρόμοια αποτελέσματα στα κατάγματα με τις ανοιχτές τεχνικές. Και φυσικά και εδώ μπορούμε να μεγαλώσουμε τις τομές, να πλησιάσουμε την ελάχιστη πνευματική χειρουργική στην κλασική χειρουργική και να έχουμε κάποια από τα ωφέλη της ελάχιστης πνευματικής χειρουργικής με μεγαλύτερη πρόσβαση στο πρόβλημα και καλύτερο αποτέλεσμα, βελτιώνοντας με αυτόν τον τρόπο το αποτέλεσμα ώστε να γίνει το ιδανικό. Εδώ μας μιλάει για την ελάχιστη πνευματική χειρουργική στους παχύσαρκους, μια πολύ ωραία συστηματική ανασκόπηση του 2020. Μας λέει ότι έχουμε παρόμοια αποτελέσματα, αλλά μειωμένες επιλογές και απώλεια αίματος και λιγότερη παραμονή στο νοσοκομείο. Όλα πάρα πολύ σημαντικά πράγματα για παχύσαρκους ασθενείς, οι οποίοι μπορούν και αυτοί να απολαύσουν τα ωφέλη του χειρουργείου. Επίσης, εδώ μας μιλάει η τελευταία μελέτη που θα δούμε για τις λοιμώξεις ποδηλικής στήλης, που είναι αρκετά πολύπλοκα θέματα, και μας λέει ότι ακόμη και σε αυτούς τους ασθενείς μπορεί η ελάχιστη πνευματική χειρουργική να χρησιμοποιηθεί και να μας έχει χαμηλότερη νοσηρότητα, λιγότερες επιλογές και πιο γρήγορη ανάρρωση των ασθενών. Συμπεράσματα λοιπόν. Τώρα πάμε στα συμπεράσματα. Τι συμπεραίνουμε για την ελάχιστη πνευματική χειρουργική? Ότι έχει πολλαπλά ωφέλη προφανώς, παρόμοιο αποτελεσματικό με τις συμβατικές μεθόδους, αλλά πολύ λιγότερες επιλογές. Με μειωμένη πιθανότητα για σπονδυλοδεσία, το πιο βασικό. Μειωμένη αστάθεια, μειωμένη ανάγκη για ενδεχόμενο δεύτερο χειρουργείο. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό και μπορεί να ανοίξει διαδρόμους επιλογών στους ασθενείς, οι οποίοι μπορούν να φοβόντουσαν ότι μπορεί να έχουν αστάθεια και να κάνουν δεύτερο χειρουργείο. Είναι πολύ μικρότερη πιθανότητα εδώ. Απαιτεί κατά προέπτωση μεγαλύτερες και περισσότερες τομές, δηλαδή κάποιες φορές η ελάχιστη πνευματική χειρουργική δεν είναι τόσο ελάχιστη πνευματική, πλησιάζει την κλασική χειρουργική όταν αυτό είναι απαραίτητο, με μειωμένα ωφέλη, αλλά εν πάση περιπτώσει σίγουρα καλύτερα από τη συμβατική χειρουργική σε κάθε περίπτωση.
Κύριο όφελος, η λιγότερη ανάρρωση, πολύ σημαντικό όφελος, με λιγότερες εποχές, μειωμένη απώλεια αίματος με αποφυγή μετάγγισης, πάρα πολύ βασικό αυτό, και επεκτείνεται η χειρουργική σαν επιλογή σε άτομα με προβλήματα υγείας, παχύσαρκος, με καρδιολογικά προβλήματα, ακόμα και χωρίς γενική αναισθησία σε κάποιον ασθενή που δεν μπορεί να πάρει γενική αναισθησία. Η ελάχιστη πνευματική χειρουργική μπορεί να χρησιμοποιηθεί και εκεί, άρα επομένως γίνεται ευκολότερη η επιλογή της χειρουργικής λύσης και αυξάνεται έτσι η ποιότητα ζωής των ασθενών, ασθενείς που ταλαιπωρούνται και δυσκολεύονται να επιλέξουν τη χειρουργική μέθοδο γιατί έχουν πιθανότητα αστάθειας ή, εν πάση περιπτώσει, προβλήματα υγείας. Αυτοί με την ελάχιστη πνευματική χειρουργική μπορούν να αποκτήσουν μια επιλογή αντιμετώπισης. Ευχαριστώ πάρα πολύ.